Ο κύριος Κοκονάς ως Δημοτικός Σύμβουλος θα μιλήσει. Ε, ναι, κοιτάξτε τώρα, αυτό που συζητάμε εδώ, ε, κατά τη δικιά μου άποψη, θεωρώ ότι είναι ένα λάθος στο θέμα της πλειοδοσίας, του ποιο θα αποφασίσουμε, ποιος μπορεί να δώσει τα παραπάνω. Το ζήτημα είναι ότι πρέπει και σαν Δημοτική Σύμβουλη και σαν διοίκηση να δείτε ότι το διαχρονικό έλλειμμα της κρατικής χρηματοδότησης αναμένεται να ενταθεί, μιας και οι Δήμοι θα εμφανίσουν απώλειες από τη μήνυ ίσπραξη ανταποδοτικών τελών, όπως από καταστήματα, από επιχειρήσεις που έκλεισαν, από ανταποδοτικές δομές που λειτουργούσαν και οι ίδιοι οι Δήμοι, γενικότερα από τα εργατικά λαϊκά νοικοκυριά που αδυνατούν να πληρώσουν τους λογαριασμούς ρεύματος. Αξίζει να υπενθυμίσουμε ότι και ο Δήμος μας, εδώ στην εκτίμηση που βλέπαμε και στο προηγούμενο θέμα, χρηματοδοτείται για το 2021 με περίπου 70 και κάτι εκατομμύρια ευρώ, όταν τα έξοδά του, έτσι όπως φαίνεται και στην εκτίμηση, είναι περίπου στα 74 εκατομμύρια. Μάλιστα και σε μια πρόσφατη τηλεδιάσκεψη με δημάρχους, ο αρμόδιος ο Υπουργός ο Θεοδωρικάκος παραδέχτηκε ότι αρχίζουν να εμφανίζονται πλέον από προβλήματα τα οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Έτσι, ωστόσο, αναδεικνύεται το πρόβλημα ως πρόβλημα ρευστότητας και με επιμέρους ρυθμίσεις θα σμπρώχνει το πρόβλημα στο μέλλον. Είναι βέβαιο ότι το κενό αυτής της χρηματοδότησης. Κλείστε λίγο τα μικρόφωνα. Το έχουμε πει τόσες φορές. Δηλαδή, εντάξει, καταλάβετε το, βοηθήστε λίγο τη διαδικασία. Ωστόσο, όπως έχουμε πει, ότι αυτό το κενό της χρηματοδότησης των Δήμων αργά ή γρήγορα θα αξιοποιηθεί και σε βάρος όλων των εργατικών λαϊκών αναγκών και των δικαιωμάτων. Κατά τη γνώμη μας, η πρόταση η δικιά μας, αυτή που καταθέτουμε, είναι μια πρόταση που πατάει στις ανάγκες των κατοίκων της περιοχής μας, γιατί ταυτόχρονα έτσι και πρέπει να μπει, είναι ανάγκη να σταματήσει και ο ασφικτικός έλεγχος αυτού του οικονομικού παρατηρητηρίου για τον ισοσκελισμό εσόδων-εξόδων των Δήμων και να καλυφθούν από το κράτος οι οφειλές και οι χρηματοδοτήσεις αυτών των Δήμων. Να υπάρχει βέβαια μια γενναία χρηματοδότηση που δεν θα είναι στη βάση αυτή που περιγράφατε πριν, με την έννοια ότι προφανώς οι κάτοικοι της περιοχής μας είναι περισσότεροι κτλ. Αλλά οι ανάγκες των κατοίκων της περιοχής, γιατί οι άνθρωποι του μεροκάματου που κατοικούν και εργάζονται στο Δήμο μας, οι εργαζόμενοι, οι συνταξιούχοι, οι αυτοαπασχολούμενοι, έχουν ήδη φορολογηθεί μια και δύο φορές. Δεν έχουν να πληρώσουν για μια ακόμα φορά. Έχουν δικαίωμα να απολαμβάνουν ποιοτικές υπηρεσίες χωρίς να επιβαρύνονται. Κρίσιμο ζήτημα είναι οι ανάγκες του Δήμου να καλύπτονται από τον κρατικό προϋπολογισμό, όπως είπα, με το υπάρχον και να υπάρχει το αναγκαίο προσωπικό με πλήρη δικαιώματα. Γι' αυτό θεωρούμε ότι η πρότασή μας είναι εφικτή, είναι πρόταση που εφαρμόζεται και είναι πρόταση που θα δείξει και στους κατοίκους της περιοχής μας ότι και ο Δήμος στέκεται στο πλάι των προβλημάτων και συμμερίζεται τα προβλήματά τους. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κοκονά.